Και γεια σας παιδιά, σήμερα να παίξουμε Brawl Stars. Είμαι εντάξει, πριν 2 μέρες κατέβασα. Και παιδιά, έχω 13 παίκτες, ο αγαπημένος μόνο αυτός. Παίζω ένα solo. Άμα δεν ξέρετε, κάντε ένα like και ένα sub στο τραγούδι το νέο που βγήκε, Free Fire Rap. Κάντε like στο τραγούδι. Αυτό. Τσιχώσω μία. Ουτσάου. Ουτσάου. Down. Νιάου. Χέστηκε πάνω του. Είναι top παίχτης για μένα. Φάτα. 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 Όχι. Δεν τα φάγε. Yo, είμαι low. Κάνω reload. Κουμπώνω βες. Μείνω σκατά. Παμ. Σαν να έχω πρόβλημα κάνω. Μη! Είδατε πως πέθανε. Είναι top παίχτης. Θα κάνω challenge. Θα πάω αυτό. Πέτω αυτό. Yo, είμαι low, κάνω reload, την κομμονόβες. Πίνω pasión, πίνω pasión. Άμα δεν ξέρετε, τώρα δεν γάστηκε, αυτό είναι πράσινο, εκεί τρινονίσα. Hard. Τι hard. Αν το έχω τερματίσει πάνω, γιατί δεν πέθανε. Πάω στη μουρή. Δεν προλάβα. Πιστόλι με πιστόλι, φάτισε μου μαπά. Όχι! Είναι μα. Βάρα εμένα. Μπράβο. Πιστόλι με πιστόλι, με μπάλ. Ρε! Είμαι άχταχος. Αχ, είναι hard. Με το super hard, πώς θα είναι super hard. Και αυτή δεν μπορεί να σκοτώσει αυτόνα. Φάτι. Κάντε κάτι. Κάντε κάτι. Κάντε κάτι. Παιδιά, το σκότωσα. Κάνε κάτι έμς. Σκατά έμς. Έστω. Σκατά έμς. Φύγε τράβα από εδώ. Πλό. Άστον. Κα. Μπιπ. Παίζω αυτό. Είμαι καλό. Είμαι καλό. Τι είναι. Τι προχώνω. Ράμπλ. Παοκάρα. Fuck boy more. Είμαι low. Πολλά να σταματήσω να μιλάω τώρα. Μιλάω πολύ. Μιλάω 4 λεπτά. Γιατί με μειώνει όμως.
Νευριάζω. Με σκοτώσει αυτός τώρα. Για να τα πάμε καλά. Σκατά. Με σκοτώσει. Ακόμα δεν μπήκα τέτοιο. Α, σταμάτα. Άμα βάλουν και οι δύο εκεί πέρα, και οι δύο σε αυτό εδώ πέρα και γίνει κίτρινο, θα γίνει κάτι. Παφ. Άσε με. Κράμπα. Μην μου ρίξει αυτή τη βλάκα. Έχει το... Και αυτό ήταν το βίντεο. Άμα σας άρεσε πλάκα κάνω. Star. Παιδιά, μ' ανεβαίνει καινούριο βίντεο. Πολλά πλάκα, νομίζω πολλά πλάκα κάνω. Παιδιά, 31 Μαρτίου ανεβαίνει καινούριο τραγούδι. Μπρο, είμαι, παιδιά, είμαι. Έχω όρεξη για τραγούδια. Τι σκατά κάνει. Μωρέ, μωρέ. Να πεθάνει ένα σπλίτ, άρα μπει. Μπει εδώ, τάου. What the fuck is B? Fuck you, B. B. Πέθανε B. Έλα δούμε τι θα μου κάνεις, τι θα με κάνεις. Έλα εδώ. Όχι. Τρόμαξα, νομίζω ότι έφυγε. Και αυτό ήταν το πλάκα κανένα, δεν παίζω άλλο μπροστά. Είμαι άχρηστος. Από 5 χρόνια παίζω, αλλά είμαι πάλι άχρηστος. Συν 100. Συν 0. Τι να παίξουμε. Free Fire. Να δούμε λίγο YouTube. Δεν ήταν αυτά τα χρώματα και είχα ένα γαλάζιο. Τι λέει. Καλαμπόκι. Πόδι. Τι. Κρύβονται. Ουι. Τι κάνει αυτός. Σκάτα. Πού το φτάσα εδώ. The fuck. Σκάτα. Θα δούμε τι θα κάνει αυτή. Ωραία κορίτσι είναι. Θυσμένη σε φαγητά είναι αυτή. Ό,τι βλακεία βρει το κάνει. Δεν κάνει η νούσα. Κάτσε να δούμε το τραγούδι πόσα views πήγε. Πω, αυτός ο Κωνσταντίνος δεν τον έχω. Αυτός ο Κωνσταντίνος είναι ο χειρότερος φίλος. Κοίταξε τι έκανα, αλλά δεν θέλω να το δείξω γιατί έχω μπαν.
Είναι αυτό εδώ που έκανα, άλλο το 18. Σε 2 μάρφα. Κάτσε να το σβήσω θέλω κάπως. Αποθηκεύσει, όχι δεν σβήνεται. Δεν σβήνεται. Παιδιά. Τι να σου λέω. Ο Τέγκε, παιδιά, ο Τέγκε. Ποιος δεν είναι Τέγκε. Τι στο. Πού είναι ο Τέγκε. Τέγκε πάτησα. Α. Πώς έφυγε τότε. Υπάρχουν τέτοια skins. Χακαρισμένο. Ψευτικό. Αυτός ο Chris Ρονάλντο, Μέση, Νεϊμάρ, Ρονάλντο μόνο. Περιμένετε να δούμε τα... Πόσα αυτά 0, 2, 26 επιτόπου. Παιδιά, αυτό το βίντεο που κάναμε το παλιό δεν πήγε τόσο πολλά. 28. Έλα. Παιδιά. 5. Παιδιά, ένα λεπτό. Πες το. Παιδιά.